με ένα θερμόσυρο και τι κάνω το εκκρεμμένο και ο χαράματος και ο μάχος ας πω τι έκανα μόνο που και μόνο καλησπέρα σας κύριε Ταμπάκουλα. Περάστε. Τι φοβάστε, περάστε. Πού να περάσω, περασμένος είμαι. Ενώ ελάτε πιο κοντά. Τι είναι αυτό μέσα, παιδάκι. Τα σφαγεία είναι εδώ. Εδώ είναι τα σφαγεία, αλλά εδώ είναι το στούντιο. Καταλάβατε. Αυτά τα πράγματα κρέμονται από τον ουρανό μου στην Ευρώπη. Σας αρέσουν. Δικά σου είναι εδώ τους φίλους. Όχι. Δεν είναι δικά μου, είναι από το στούντιο. Δεν ξέρω. Το στούντιο είναι εδώ. Το στούντιο. Μπράβο. Αυτό είναι που λέτε το στούντιο. Όχι στούντιο, στούντιο. Μη. Και εγώ τι λέω, δεν άκουσα και εμένα. Τι λέτε. Στούντιο. Τι κύριε Τραμπαμπλέ. Τι, δεν έχω τρέχαμα τι είμαι. Τι είπα κι εγώ. Έτσι. Στούντιο. Σιγά να περάσω το δικό σου. Τέλος πάντων κύριε Τραμπαμπλέ, και κάτω είναι το ακροατήριο. Αποχωρητήριο. Κατερίσεις όλοι αυτοί μας πάρουν το ποτάμι μας κάνει εκεί. Στο λιμάνι κάτω μου. Κύριε Τραμπάκουλα, το ακροατήριο είναι το κοινό μας είναι. Δικό σου είναι. Ό,τι θες το κάνεις. Το κοινάς ό,τι θες. Ελάτε όμως, ελάτε, καθίστε. Καθίστε. Αυτά τα φώτα σε παρακαλώ. Ναι. Στα μάτια μου σαν να τα σβήσεις, δεν μπορώ να φτάνω. Δεν μπορώ να το σβήσω κύριε Τραμπάκουλα. Έχουν και ζαβάω αυτά κατάλαβες. Το καταλαβαίνω περαστικά. Σβήστε σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν μπορώ να τα σβήσω. Διότι αυτή τη στιγμή μας τραβάει. Τι μας κάνει αυτή τη στιγμή. Μας τραβάει κύριε Τραμπάκουλα. Με τα φώτα αναμένα. Αυτό το πράγμα με αναμένα τα φώτα το κάνουμε εδώ κύριε Τραμπάκουλα. Α, έτσι το κάνουμε εσείς. Γιατί εμείς όταν το κάνουμε αραιάκι που τα σβήνουμε όλα μαύρο σκοτάδι. Βλέπω έχετε τη χιούμορ. Μονοκέφαλο έχω παιδί. Περαστικάσεις. Ελάτε σας. Κάθεστε εκεί όρθιος, αλλά την καθίστε. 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 Ποιος. Εσείς. Εμείς. Εσείς βέβαια. Μαναχός είμαι. Το βλέπω κύριε Τραμπάκουλα ότι είστε μόνος. Απλώς σας μιλάω στο πληθυντικό. Καταλάβατε. Σε ποιον μιλάς. Στο πληθυντικό. Είναι και αυτός εδώ. Ποιος κύριε Τραμπάκουλα. Αυτή γιατί είναι ο άνθρωπος μου σπαθερεύεται. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, μην ασχολείστε με το κοινό. Ελάτε καθίστε. Αυτή γελάει συνέχεια ρε. Δεν γελάει κανείς η μάνα. Καθίστε σας παρακαλώ κύριε Τραμπάκουλα. Είστε πολύ. Πού να κάτσω. Καθίστε κάτω. Πού να κάτσω. Κάτω. Ό,τι πεις. Καθίστε κάτω να ξεκινήσουμε κύριε Τραμπάκουλα. Να κάτσω. Μπράβο. Συγγνώμη, τι κάνετε εκεί κύριε Τραμπάκουλα. Να κάτσω κάτω δεν είπες για μένα. Επάνω εννοούσα κύριε Τραμπάκουλα. Α, εσείς όταν λέτε κάτω εννοείτε πάνω. Εδώ βρε, καθίστε σας παρακαλώ. Πού να κάτσω. Κάτω ή κάτω. Εδώ, εδώ. Το βλέπετε το χέρι μου. Σας το δείχνω καθαρά. Εδώ. Εδώ. Πάτε χέρι. Έχει το δάχτυλο έτσι που κάνω. Σας καθίστε. Καθίστε επιτέλους, μην ξεκινήσουμε. Τελειώσαμε. Όχι, όχι. Να κάτσω, δεν μου λες. Καθίστε. Θες λεφτά. Ορίστε. Λεφτά θες. Λεφτά. Όχι, δεν θέλω λεφτά κύριε Τραμπάκουλα. Γιατί πήγα μέσα εκεί. Περιμένω να πω ξέρω αυτή που είναι αυτή δική συγγνώμη αυτή. Α, είναι διάφοροι συνεργάτες. Θέλω να συζητήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, σαν τα καρτάλια μέσα στον πάνω μου, δώσ' μου 30 ευρώ, ένας δώσ' μου 40 ευρώ, ο άλλος 50 ο παράγος και μετά μου στη γίνεται. Εσύ πόσα θες, 100 ευρώ είναι καλά. Σας παρακαλώ κύριε Τραμπάκουλα, μα είναι δυνατόν να λέτε τέτοια πράγματα εσείς ζωντανή εκπομπή 100 ευρώ. Τι είναι αυτό. 150. Σας παρακαλώ πάρα πολύ κύριε Τραμπάκουλα. 150. Σας παρακαλώ. Πόσα παίρνει ο πούστης. 2 εκατοστάρικα παραπάνω. Κύριε Τραμπάκουλα, κρατήστε τα χρήματά σας. Κρατήστε τα. Θα σας χελιαστούν. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο. Εξάλλου. Εξάλλου. Ναι, εξάλλου.
Εξάλλου. Βέβαια εξάλλου. Εξάλλου λοιπόν εδώ δεν σας καλέσανε. Αν σηκωθώ να φύγω τότε. Να πάτε κύριε Τραμπάκουλο, σας παρακαλώ. Άμα με καλέσατε τι κάνω, μα κάνεις που θα πάω που δεν τα έχω εμένα. Σας καλέσαμε κύριε. Μας καλέσατε δεν μας καλέσατε. Σας καλέσαμε, σας παρακαλώ. Κάτσε πράγμα και να ξέρω τι γίνεται τέλος. Δεν σας καλέσαμε. Θα φύγω δεν γίνεται. Κύριε Τραμπάκουλο, αφήστε με να ολοκληρώσω την πρότασή μου. Μη συγχωρείς, με καλέσατε δεν με καλέσατε. Σας καλέσαμε. Α, με καλέσατε. Ωραία, καθίστε. Δεν σας καλέσαμε. Α, δεν θα πάμε καλά. Κύριε Τραμπάκουλο, αφήστε με να ολοκληρώσω. Δεν σας καλέσαμε εδώ για να μας δώσετε λεφτά. Α, πέρα τώρα. Βέβαια. Εδώ κύριε Τραμπάκουλα σας καλέσαμε για να μας δώσετε μια συνέντευξη. Δεν κατάλαβα. Λέω, σας καλέσαμε εδώ για να μας δώσετε μια συνέντευξη. Εξάλλου. Εξάλλου. Βεβαίως. Τι θέλετε να σας το πω. Μια συνέντευξη κύριε Τραμπάκουλα. Άμα έχω πολύ ευχαριστής. Αν έχετε, τέτοιο πράγμα δεν έχω φέρει μαζί. κύριε Τραμπάκουλα, Θέσαμε κεφάλι τρία. να το κάνετε κύριε. Με τσίφρα. Όχι, όχι, δεν είναι. Ελιές τσακτές. Δεν συνεννοούμαστε κύριε Τραμπάκουλα. Δεν έχω χωρίς μια ερώτηση ψυχή, δεν πας. Όταν λέω... Άμα είχα να σε τα σέλε, λίγες. Τα σέλε δεν πω, δεν έχω τι να σου δώσω. Ναι, αλλά θέλω να σας πω και να σας εξηγήσω ότι όταν λέω ότι θέλουμε μια συνέντευξη, εννοώ να μιλήσουμε. Τι εννοείς. Να μιλήσουμε. Να μιλήσουμε, γιατί δεν να μιλήσουμε. Μπράβο. Τη συνέντευξη θες όμως. Μα αυτό είναι συνέντευξη κύριε Τραμπάκουλα. Ποιο. Αυτό που κάνουμε τώρα. Εμείς Βέβαια. το κάνουμε τώρα. Ναι, κύριε Τραμπάκουλα. Τι κάνουμε τώρα. Μιλάμε. Βέβαια, αφού μιλάς εσύ, μιλάω κι εγώ, άρα μιλάμε κι δυο. Ωραία. Αυτή τη στιγμή λοιπόν σας κάνω μια συνέντευξη. Από πού την παίρνεις. Από εσάς. Κύριε Τούρο, θα πάρεις εσύ από μένα. 40 παραμόνες σου έχω περάσει. Αν είχα μόνο από εκεί μου θα πεις εμένα θέμα, άμα δεν σε δίνω, μα δεν θα σε δίνω. Κύριε Τραμπάκουλα, Να πιω λίγο νεράκι. να πιείτε Θέλω στο στόμα μου να το πρόβλημα. Μες στα μάτια μου εδώ πέρα, τη συνειδιά. στην υγεία σας. Λοιπόν, στη συνέντευξη δεν δίνετε τίποτα. Τι πιέτε. Όχι βέβαια. Άμα είναι τότε να δώσω, δεν έχω κάνει μια αυτά. Απλώς κάποιος σας δίνει το λόγο. Εξάλλου. Εξάλλου. Τι κάνει κάποιος. Σας δίνει το λόγο κύριε Τραμπάκουλα. Μάλιστα. Το δίνει. Βέβαια. Κάποιος άλλος. Ναι. Μάλιστα. Δηλαδή τη στιγμή, Αυτή τη στιγμή. τι γίνεται στη στιγμή. Σας δίνει κάποιος το λόγο. Ποιος. Εγώ. Αυτή τη στιγμή σας τον δίνω. Τι είναι αυτό που κάνετε κύριε. Και εγώ πρέπει να τον πάρω. Ασφαλώς και πρέπει να τον πάρετε κύριε Τραμπάκουλα. Άμα θέλω τον παίρνω όμως. Κύριε Τραμπάκουλα, όχι άμα θέλετε, πρέπει να τον πάρετε υποχρεωτικά. Όχι, άμα θέλω τον πάρω με τη ζωή. Για να μπορέσουμε να... Και να μπορώ να τον πάρω εγώ υποχρεωτικά. Γιατί θα με κρατάτε, δεν κατάλαβα. Μισό λεπτό λίγο να φωνάξω τον ηχολήπτη μας. Τι να το κάνω τον υπολοιπτή, αυτό και μου κάθεται ρε γαμμένα. Αφήστε με να κάνω τη δουλειά μου κύριε Τραμπάκουλα. Σιγά τη δουλειά που κάνεις, ίδια κάνεις. Σκάφς. Κύριε Ρέκο, ελάτε μια στιγμή να τον Αυτό βάλω. είναι με σπάσω και πάλι με σαν έκοψα εδώ. Να κάθεται και δουλειά, τι θα του κάνω στον έλεγχο αυτό να Θα δώσω. σας βάλω το μικρόφωνο. Σε μένα. Σε εσάς. Δεν μου λέει φίλε. Παρακαλώ. Άμα δεν το βάλει δεν γίνεται, δηλαδή. Αν δεν σας το βάλει δεν θα ακούγεστε. Τι θα μου το βάλει και θα ακούγουμε κιόλας. Ασφαλώς, αφού θα μιλάτε. Θα μιλάω. Βέβαια. Πότε όταν το βάλε, Αφού σας το έχει βάλει ήδη. ήδη. Ήδη βέβαια κύριε Τραμπάκουλα. Τι είναι αυτό το ήδη το υποκριστικό από τα αρχίδια. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ρε πήγε εδώ που άκουσες και εμένα ήδη. Ήδη είσαι εκεί πέρα στα ρεκάμενα. Κύριε Τραμπάκουλα, σας Αυτό παρακαλώ. σου λόγο. Το λεξιλόγιο σας είναι... Ρε τράβα το μιλιά σε κατεβάζει όλα. Αν πεις καθείς να και αυτό το παλιό που είναι και βλέπετε σκότσι να φύγει δεν φάρατε. Ποιος να φύγει. Εκείνη γίνει και το παλιό πόδο που τώρα πήγα μέσα που προηγεύει. Εγώ μπροστά. Μα για πίσω εκείνη τι με κάνει πως δεν βλέπεις τα πόσκε. Πού να Μα το εκείνη να κάνει πως κύριο ποτέ. Τι δεν έτσι και με κάνει έτσι συνέχεια. Θα είναι δυνατό. Τι είναι αυτά τα πράγματα κύριε. Δεν σκοτεί να φύγει έτσι άλλα τι είναι. Κύριε Τραμπάκουλα, Να φύγει ή αυτή ή εγώ. η κυρία που βλέπετε κυρία είναι που- η επιμελήτρια
επιμελήτρια της εκπομπής. Και εδώ επιμελήτρια. Βεβαίως η επιμελήτρια. Σε βάλω κάτω εγώ εσένα επιμελήτρια. Πεις στο δεσπότ Παναγιώτα στη Χρήστο Μακεράποδα. Θα ανοίξουμε τίποτα γριουκρεμένες μητσίτριες. Θα φουγγείς τέτοια ματίγια. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, μην ασχολείστε με το κοινό. Αυτή ασχολείται. Εσείς πάτε τον και αρχίστε. Δεν θα πάμε καθόλου καλά. Γιατί κύριε Τετάκου? Δεν μου έδρεφει, μπορείς να κάνεις μια ερώτηση. Βεβαίως. Εσύ, εντάξει, Τι εντάξει κύριε Τετάκου? εσύ λέω, το πας στο γράμμα. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνεις. Εσύ λέω, το ξεφλουδείς τα μύθαλο. Να μην διάλογο κύριε Τετάκου. Κάποιος δεν καταλαβαίνει, δεν μου λες. Τη γαζώνεις στην κουμπότρεπα. Κύριε Τετάκουλα, η ανοχή μου έχει εξαντληθεί. Δεν μου είσαι πάρα πολύ μου σου λέω, εσύ το παίρνεις. Η ανοχή μου λέω έχει εξαντληθεί από την αγοραία γλώσσα που χρησιμοποιείτε. Αδερφέ μου τώρα εσύ. Θα παρακαλούσα το στυλό. Κάτσε κάτω ρε, κουμπάτρε. Κάτσε κάτω ρε. Δεν μου λες, εσύ το παίρνεις. Βέβαια, και τον παίρνω και τον δίνω. Η δουλειά μου είναι. Δεν μου λες κάτω. Ναι, Αυτός που είναι κάτω και ο κύριος είναι, το βλέπεις. το βλέπω. Ο ψωμωμένος. Το ψωμωμένος, ναι. Εντάξει αυτός. Τι είναι εντάξει κύριε Τετάκου? Το πλάθο το πουλούσε. Πού να ξέρω εγώ τι κάνει ο κύριος κύριε Τετάκου? Θέλω σου λέω αυτός τον παίρνει. Στο συγκεκριμένο κύριο, εμείς του τον έχουμε δώσει 2 φορές. Και τον πήρε 2 φορές. Τον πήρε βεβαίως. 2 φορές. 3 φορές τον πήρε. Τι μου λες. Εμείς τον δώσαμε 2, αυτός τον πήρε 3. Είναι μία ακόμα για τον δρόμο. Σας είπα κύριε Τετάκου. Δεν είναι κακό, Δεν είναι κακό. τότε να το πάρω και εγώ να σκάσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Όχι, ωραία δεν είναι. Ωραία να το δίνεις. Να το παίρνεις. Όχι ωραία, με ακούστε με κύριε. Εντάξει, θα τον πάρω. Πολύ ωραία. Εντάξει, πες τους αυτούς να σηκωθούν να φύγουν. Πού να πάνε κύριε Τετάκου? Δεν θέλω τώρα που τον παίρνω να μην βλέπουν. Δεν είναι δυνατόν κύριε Τετάκου να λέτε τέτοια πράγματα. Γι' αυτό έχουν έρθει όλοι εδώ. Όλοι αυτοί έχουν έρθει για να δουν εμένα που τον παίρνω. Ασχολούμαι. Δεν μου λες. Παρακαλώ. Εκείνη η κυρία που είναι τόσο σοβαρή που φαίνεται. Α, η κυρία με τα γυαλιά. Το γελάκι. Ναι, ναι. Και αυτή. Τι αυτή η κυρία Τετάκου? Και αυτή ήρθε γιατί εμένα που τον παίρνω. Η συγκεκριμένη κυρία έχει πληρώσει και κάτι παραπάνω για να κάθεται έτσι πρώτη σειρά να βλέπει καλύτερα. Άρα πουτανιέρα. Αν το κατάλαβα μου το μισησιακό σήμερα που γαλινόρα το μαριάζει. Μα σας είπα τι Δεν είναι κακό, είναι κακό βέβαια. Εντάξει θα τον πάρω. Πάρα πολύ ωραία. Να δώσουμε λίγο χρόνο όμως για να μπούμε στο πνεύμα. Κατάλαβες. Πάρτε το χρόνο που θέλετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην με πιέζεις μόνο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν το έχω ξανακάνει αυτό το πράγμα. Εντάξει. Θα το κάνω στην Πάτρα όμως. Τι πράγμα θα κάνετε στην Πάτρα? Θα τον πάρω. Α, θα το πάρετε. Πολύ ωραία. Μην με πιέζεις μόνο να μπω στο πνεύμα. Κατάλαβες. Πάρτε το χρόνο. Μα τι κάνετε εκεί κύριε Τετάκου? Προσπαθώ να τον πάρω να τελειώσει το μαρτύριο μου. Μα αφού σας τον έχω δώσει. Σε μένα, σε εσάς. Βέβαια. Και εγώ τον έχω πάρει. Τον έχετε πάρει κύριε Τετάκου. Θα πάρω δεν έχω με τίποτα. Αν ήθελες να τον πάρω συνέχεια, δεν έχω πρόβλημα. Μα σας είπα μια ιδέα είναι Ωραία, ωραία να τον παίρνεις. ωραία δεν είναι? Καταπληκτικά, καταπληκτικά. Πολύ ωραία κύριε Τετάκου. Πάρα πολύ ωραία. Να φοράξουμε καθόλου να κάνουμε τριολέ. Δεν χρειάζεται κύριε Τετάκου, δεν χρειάζεται. Τώρα πια Ωραία να τον παίρνεις. μπήκατε στο νόημα. Πάρα πολύ ωραία. Θα θέλετε λοιπόν κύριε Τραπάκουλα να σας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Με συγχωρείς πάρα πολύ, εγώ δεν ήθελα για τις ερωτήσεις. Μη τι έχετε. Εγώ θα δώσω την ωραία σου εκπομπή και συγχαρητήρια για αυτή. Ευχαριστούμε πολύ. Γιατί μου είπαν εκεί να πάω με την φώτιση και μια κοπέλα. Να θες να παίξει το παιχνίδι και να κερδίσει. Ποια κοπέλα κύριε? Αλλά γιατί μου είπαν τι ερωτήσεις θα μου κάνεις, εγώ δεν έχω πες ερωτήσεις. Δεν είπαμε για παιχνίδι, συνέντευξη σας είπα ότι θα έδωσε. Εγώ για παιχνίδι κατάλαβα. Μισό λεπτό γιατί με ειδοποιούν αυτή τη στιγμή από Ναι, το τρόπο. για Να τον διαλευκάνουμε. Ναι, πείτε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι.
Τι παιχνίδι μου λέει εδώ ο κύριος Τραπάκουλος, δεν κατάλαβα. Μάλιστα. Ενημερώστε με και εμένα κύριε σκηνοθέτη, σας παρακαλώ πολύ. Ωραία. Εντάξει κύριε Τραπάκουλα, θα παίξουμε το παιχνίδι που θέλετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και συγχαρητήρια για την ωραία σας εκπομπή. Να είστε καλά. Για λίγο όμως, Ό,τι θέλετε εσείς, μόνο να κερδίσω τίποτα έτσι. και μετά θα μη στεναχωριέστε καθόλου. Σας παρακαλώ. Σας το εγγυώμαι. Εύκολα. Εύκολα. Ό,τι βγάλουμε μισά-μισά. Το είπαμε. Λοιπόν, είστε έτοιμος για το παιχνίδι. Είμαι ετοιμότατος. Ωραία, Όταν λέω στη μίσα δεν μπαίνει. Θα σας κάνω, θα σας δίνω κάποιες λέξεις. Λέξεις. Εσείς θα πρέπει να μου πείτε την αντίθετη. Πολύ εύκολο είναι. Το παιχνίδι αυτό. Το παιχνίδι αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Εύκολα. Ξεκινάμε. Το παιχνίδι. Ναι. Είμαι έτοιμος. Μπράβο. Η πρώτη λέξη λοιπόν είναι η λέξη μέρα. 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 Και εγώ τι πρέπει να πω. Είναι αντίθετη. Μέρα. Μέρα. Σιγά είμαστε. Δεν είναι δύσκολο. Δεν δύσκολο να το δώσει. Μέρα. 24. Όχι, όχι, δεν είναι το 24ωρο κύριε Τραμπάκουλα. Αλλά είναι σωστά. Δίκιο. Δεν είναι το 24ωρο. Η μέρα δεν είναι. Η μέρα δεν είναι. Είναι 12ωρο. Ούτε το 12ωρο είναι. Μέρα. Πάτε πολύ. Μπορώ να πάρω τη βοήθεια του κοινού. Παρακαλώ. Αυτός είναι ο εξάδελφός μου, ένας στο σκηνή. Όλο το Απ' την κάτω αχαγιά είναι αυτός. Να με βοηθήσει, ξάδελφο. βοηθήσει. Το αντίθετο, μέρα εξάδελφο. Νύχτα! Νύχτα, μπράβο, συγχαρητήρια. Τι κερδίσαμε, τι κερδίσαμε. Θα μας πει τώρα το κοντρόλ. Ναι. Πόσα έχει κερδίσει ο κύριος Τραμπάκουλος. Πόσα. 500 ευρώ. 500 ευρώ είναι δικά σας κύριε Τραμπάκουλο. Συγχαρητήρια για την ωραία σας εκπομπή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. 500 εξάδελφε, 500. Μισά-μισά, όλη η παραγωγή μισά-μισά. Πάμε για τη δεύτερη λέξη. Ναι, και δεύτερη λέξη. Μπράβο σας κύριε Τραμπάκουλο. Ευχαριστώ πάρα Για πολύ. την γενναιότητά σας. Λοιπόν, Να είστε καλά και συγχαρητήρια για την ωραία σας εκπομπή. σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Η δεύτερη λοιπόν λέξη είναι η λέξη νύχτα. Νύχτα, Ναι. Και τώρα εμείς θέλουμε την αντίθετη. το είπα αυτό. Όχι, ήταν μέρα. Αμέα. Γιατί το βάζεις τα δύσκολα τώρα. Γιατί έτσι. Μέρα. Εγώ να πω τη νύχτα. Το αντίθετο είναι μέρα. Όχι. Νύχτα. Νύχτα. Μέρα. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, βρήκα. Με το βρήκα. Μπράβο. Ξάδελφε, μπορείς εσένα το βρήκα αυτό. 1000 ευρώ είναι δικά. 1000 ευρώ ξάδελφε, μισά-μισά. Σας ζωρίσαμε, λίγο αλλά δεν πήρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε για την τρίτη λέξη. Είναι τρίτη εύκολη, Η τρίτη λέξη λοιπόν είναι η λέξη πήγαινα. Σιγά μίστε. Πάντα έτσι κάνουν, κατάλαβε, βάζουν πρώτα την δύσκολη, την εύκολη λέξη και τα βάζουν τη δύσκολη και τα παίρνουν όλα πίσω, έτσι δεν κάνουν. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, πώς πήγαινα, Πήγαινα είναι η λέξη. πήγαινα με το μωρά. Ναι, όποιο μέσα θέλετε εσείς. Πήγαινα, πήγαινα, Πήγαινα. ξέρουμε. Ερχόμανε. Μπράβο κύριε Τραμπάκουλα. Μπράβο, Τι βρήκατε. Μπράβο. τι κερδίσαμε. 4.000. 4.000 ξέρουμε, μισά-μισά, 3.000 μόνο η έκαση. Τώρα πάμε για την τέταρτη λέξη κύριε Τραμπάκουλα. Ποιο τα ξέρει. Η λέξη λοιπόν είναι λίγο δύσκολη από τις άλλες. Βέβαια να είναι δύσκολη, θα είναι δύσκολη. Η λέξη είναι αρνιόμουνα. Σιγά τη δύσκολη λέξη που έβαλε. Γιατί. Ξέρεις τι δουλειά κάνω εγώ. Τι δουλειά κάνεις. Πρώτα, βόσκο, σκυλιά, έχω ρούλια, πρόοδα, τσικατσίκια. Τι θες, αυτή είναι εύκολη λέξη και εμένα. Αριόμουν, δεν είμαι. Αρνιόμουνα. Το αντίθετο. Το αντίθετο. Αριόμουνα. Μπράβο. Αριόμουνα. Το είπαμε. Αριόμουνα. Ναι. Τραγώπουσες. Ωραία, κάμε από πίσω πολύ πιστεύω. Μπράβο κύριε Και Τραμπάκουλα. Εμείς και σταματάω, δεν προχωράω παρακάτω. σταματάτε τώρα. Ωραία κύριε Τραμπάκουλα. Όχι, θα σε αφήσω να τα πας πίσω, κατάλαβες. Σε αυτό το σημείο θα Ναι. ήθελα να μου πείτε Ναι, αν θυμάστε την ημέρα που οι κερδοσκόποι η κερδοσκόπη. κερδοσκόποι επιτέθηκαν κατά της ελληνικής οικονομίας. Σιγά με στη μάνα. Έτσι είναι η ερώτηση κύριε Τραμπάκουλα. Κερδοσκόπη, Κερδοσκόποι. Κατά της ελληνικής οικονομίας. Κατά της ελληνικής οικονομίας, το είπα. Κατά την γλώσσα από το κουτσί, ξάδερφε. Καλά, πιο βλοίτσε με αυτά. Μήπως θέλετε να μου βοηθήσετε λιγάκι. Τι θα θέλετε. Να μου πείτε τους πορτογράφα τουλάχιστον. Κύριε Τραμπάκουλα, δεν είναι δύσκολα πράγματα. Πώς δεν μου λες, είναι του κερδοσκόπου, πότε κάνω, τι. Απλά σας ζητάω τη μέρα Ναι. να
οι κερδοσκόποι επιτέθηκαν κατά της ελληνικής οικονομίας, βάζοντας στόχο το ευρώ. Δεν μπορείτε. Δεν ξέρω. Εμείς είμαστε, ξέρεις, είμαστε ανένδοτοι. Κύριε Τραπάκουλα, Δεν το ξέρω. Μου πες κάτι για το οποίο μου βάζει δύσκολο με την παρακαλώ πάρα πολύ. θα ήθελα σας παρακαλώ πάρα πολύ να με βοηθούσατε και εσείς λίγο, όχι Έχω την καλή διάθεση. έτσι, ώστε να υπάρξει επιτέλους αρχή διαλόγου. Τι να υπάρξει. Να υπάρξει αρχή διαλόγου. Καλά δεν τρέπεσαι λιγάκι. Γιατί δεν τραπώ. Έχουμε και μεγάλα παιδιά, τι σχέση έχουν τα κύρια τα ρόβουτα τα μπρίλα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Θα Τραπάκουλα. μας παρακαλώ πάρα πολύ. Κύριε Τραπάκουλα, ξεφεύγετε συνεχώς με το δεξιλόγιο σας. Σιγά το δεξιλόγιο, εσύ μας έχεις πάρει τώρα λέμε τα κύρια τα ρόβουτα, εσύ μου λες το δικό μου το δεξιλόγιο. Ωραία, θα παρακαλούσα τους σκηνοθέτες. Σε παρακαλώ να κάνω το τελειώνω με την στέλνω μου. Κύριε Τραπάκουλα, Τι θέλω να σου πω, εδώ πέρα μπορώ να αποδείξεις και μου, χαμός γίνεται. Και εσύ είμαι αυτός για αυτά τα πράγματα. Εδώ πέρα δεν βλέπεις τι έγινε με το χαμό το υποκείμενο που ήθελα να δούμε και μας τα γύρισε στον τάπαδο. ποιο υποκείμενο, κύριε Τραπάκουλα. Δεν ξέρεις ο άλλος κύριος, που λέει το πρώτο θέμα, που λέει και το πρώτο θέμα κύριε. Α, ο Μάκης, ο κύριος Δαφλού. Και εντάξει δεν είναι, και με είδαμε χαμένα. Που την πήρε ο άλλος ο χαμός, πώς τον λέει εκείνος. Ο κύριος που λέει ο άλλος, η θέμα, οι ολεστασιάς του θέματος, που τον χαμένα από εκεί πέρα. Πήγε και την εφηβίδα, πήρε όλα ένα μανάτι ο Μάξ κύριε Δαφλόπουλος με το κέντρο τύπου αυτό μας κατάστρεψε. Τριάζει. Ποιος ο κύριος Δαφλού. Ρε ποιος το κέντρο Δαφλόπουλο, μην τριάζει εκείνος χαμένα. Ο 666 εκείνος. Ο 600 Ο 666. Ο αντίχρηστος, αυτό το χαμένο από εκείνο, άρα και το η Σιμίτς. Πώς το είπατε. Η Σιμίτς, αυτό το χαμένο, η Σιμίτς. Σιμίτης, κύριε Τραπάκουλα. Ω, Σιμίτς, πώς λέμε κομπρίτς, Μάλιστα. λεφρίτς. Αυτό το χαμένο του τύπου, τώρα που είναι μόνο και μάτι ηλιές, θα την πάω τσάπησες. Κατάλαβα. Το φυλάει η γυναίκα του στον μαύρο και φτύνει και το κοκκούσα. Αυτό το χαμένο που έβγαλε το δαχτυλίδι και κάνοντας και το έδωσε regalo στο νεραγιοκτυπημένο. Ποιος είναι πάλι αυτός ο νεραγιοκτυπημένος, κύριε Τραπάκουλα. Ο άλλος εκείνος που πήγε στο Χάρβαρντ και μετά την κουπάρισε και έφτιαξε τον άλλον εκεί στη θέση του για να κανονίσει όλους να την κάνουν σε εμάς, κατάλαβες. Μάλιστα. Και τώρα είναι και τώρα έχουμε πρωθυπουργό, τον πρεσβευτή της Ελλάδος που έχουμε εδώ στην Αμερική. Λέτε για τον κύριο Ντάνιελ Μπένετ Σμιθ. Και ποιο λέμε? Για τον κύριο Ντάνιελ Μπένετ Σμιθ. Όχι δεν λέμε για το. Για ποιον λέτε. Για το Σαμαρά λέμε. Σαμαράς. Σαμαράς. Γιατί είναι πρεσβευτής της Αμερικής. Όχι, ο Σαμαράς είναι πρωθυπουργός της Ελλάδας. Ναι, πλάκα κάνεις. Τι είναι αυτά που λέτε. Ο Σαμαράς. Σαμαράς, δεν. Ο Σαμαράς είναι πρωθυπουργός της Ελλάδας. Δηλαδή εσείς τον κύριο Σαμαρά γιατί τον είχατε. Για μαλάκα τον είχαμε. Σας παρακαλώ. Βλέπω μόνο συνόπρα παιδά έτσι, κατάλαβες. Λέμε κοιτά τώρα να μαλάκα, κατάλαβες τι γίνεται. Μάλιστα. Νομίζω ότι έχετε, Αυτός που να ξέρεις κύριε, πώς λένε, τι νομίζεις. ότι έχετε πέσει θύμα παραπληροφόρησης. Εγώ έχω πέσει πληροφόρηση. Βεβαίως, κύριε Τραπάκουλα. Εγώ σε πληροφόρηση τα ξέρω όλα από και ανακατοτά. Α, τα ξέρετε όλα. Όλα τα ξέρω γιατί διαβάζω και τα ξέρω όλα αυτά. Μάλιστα. Διαβάζω και εφημερίδες και γερμανικές. Αν δεν τα ξέρεις. Frankfurter Allgemeine Zeitung. Μπα. Μπου. Τι μου λέτε. Έχω και λάπτοπ. Έχετε και λάπτοπ. Ναι, έχω και λάπτοπ το πήρα από τον Κοτσόφωλο. Τι μου λέτε, κύριε. Ναι, πλήρωσα την πρώτη δόση και μετά γράφτηκα στο κίνημα, δεν πληρώνω, δεν πληρώνω. Κύριε Τραπάκουλα, σε αυτό το σημείο θα ήθελα πάρα πολύ να μου δώσετε και εμένα τη διεύθυνση για να σας επισκέπτομαι και εγώ. Με ειρωνεύεις, δεν Όχι, κύριε Τραπάκουλα, είναι δυνατόν. θέλω να σου δώσω το, επειδή έχω και blog, κατάλαβες. Ωραία. Έχω και site, είμαι και Twitter. Πολύ ωραία, κύριε Τραπάκουλα, τα θέλω όλα. Όλα, θέλω να σου δώσω το site μου, Δώστε μου πρώτα το θα το σου δώσω, γράφω. μισό λεπτό για να πάρω το σκηνό. Ναι, ναι. Πείτε μου. Το site, ναι. 3W, Τρία. όχι 3 νούμερα, να ξέρεις. 3 φορές το W, 3 νούμερα. Το έγραψε εκ παραδρομής. Ναι, παραδρομής, αλλά μας στείλεις το email, θα πάρεις το bill. Έτσι κάνω, κύριε Τραπάκουλα, ωραία. 3W, Τρία W. point, Point. Τι μου λέτε, ξέρετε. όχι point, το point δεν το βουτσάς. Έχετε δει. Τελεία, 3W, τελεία, Τελεία. Μιτζίτρα, Μητσίτρα, άκουσα καλά. Μητσίτρα. Μητσίτρα. με λατινικά στοιχεία, τα ελληνικά δεν πιάνω. Με λατινικά στοιχεία. Μιτ, το μη με Y.
Το Y είναι το νου, το ελληνικό με το τσιγκελάκι μου κάτω. Η τσίθρα, τελεία, γκρρρρρ. Τι είναι αυτό το γκρρρ κύριε Ναπακούλα? Αυτό το γκρρρ είναι η Ελλάδα, έτσι μας λένε γκρρρρ και μετά γκρρρρ. Αυτό είναι η Ελλάδα, γκρρρ. Μήπως τα έχετε λίγο μπερδεμένα τα πράγματα? Έχω και email, θέλεις το email? Δώστε μου και το email. Για γράφω. Γράφω. Info. Info, Ναι. παπάκι. Το παπάκι πάει στην ποταμιά. Ήδη η Εθνική Τράπεζα μας πήρε το παπάκι να πρόβα τα σκυλιά, τα κουμάρια, δεν μέναν τίποτα. Παπάκι. Ξινόγκαλόου. Ξινόβαλο. Όχι, ξινόγκαλόου, έχει και W. τελεία. Γκρρρρ. Και αυτό γκρρρ είναι όλα γκρρρ. Κύριε Τραβάκουλα, θα ήθελα σε αυτό το σημείο να παρακάμψουμε τα οικονομικά και να επικεντρωθούμε στα ακραία καιρικά φαινόμενα που έπληξαν τη χώρα μας τη χρονιά που μας πέρασε. Πείτε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πολύ ευχαριστώ. Είστε κάτοικος Χαλκιδικής? Σε μένα μιλάς? Σε εσάς μιλάω. Και είμαι εγώ. Αν λέω αν είστε κάτοικος Χαλκιδικής. Όχι, δεν είμαι. Δεν είστε. Πώς γίνεται αυτό που γίνεται? Αφού δεν είμαι έτσι πως γίνεται, δεν είμαι. Μα εδώ τα χαρτιά μου λέει ότι είστε κάτοικος Χαλκιδικής. Με τα χαρτιά σου υπάρχουν εγώ δεν είμαι. Ήμανε, παλιά ήμανε. Ήσασταν. Ωραία ελληνικά μιλάς. Εγώ ήσασταν. Εγώ ήμανε. Εσείς ήσαστανε. Αυτοί ήμισαν. Υπερσυντέλικους. Υπερσυντέλικους του όνομά μας. Εμείς ήμασταν εκεί απάνω στα λιμνά και τα λακάδια. Ήμασταν πάνω εκεί στον χώρο μόδα. Οδόσκαμε τα πρόβατα σκυλιά. Γενάρης μήνας. Και ξαφνικά που λες φίλε, πώς λέγεται τα εσπά, ήλιος τόσους πενιάρικοι και ηλιοτράγης απ' κέρπα παιδί μου ταψί. Και ξαφνικά άρχισε να ανεβαίνει η θερμοκρασία 15 βαθμοί, 16 βαθμοί, Γενάρη μήνα μιλάμε, 17 βαθμοί, σκάσαμε, 20 βαθμοί Γενάρη μήνα λέμε, τετρανάθηκε ο σχεδόν παιδί μου. Πετάγαμε τις καπότες να φανταστείς, κατάλαβες. Τις κάπες να λέμε καλά. Δεν ξέρω τι στρέφω εγώ. Εντάξει. Πρασίνησε ο τόπος, βόσκανε προβατάκια, τα δρούνια τρέχανε αριστερά δεξιά, τα σκιά, οι χρυσόμυγες απάνω στις καρτούλες των παιδιών. Και εκεί που ήταν καλοκαίρι με γυρίζει ανάποδο ο καιρός, χαμός, σύννεφα μαύρα πλακούσαν στον ουρανό, ανοίξανε βροχές, δηλαδή ποτάμι να τρέχουνε. Σηκώθηκε ο χείμωνος, πήρε τα πρόβατα σκιά, τα γομάρια, πήρε τη στάνη. Εμείς κοιμηθήκαμε το βράδυ στην Καλλικράτεια, το πρωί ξυπνήσαμε στη Μύκονο. Κύριε Τραβάκουλα, η Μύκονος έχει καταπληκτικές παραλίες. Πού το ξέρεις? Έχω πάει. Συχνά στη Μύκονο. Εκεί συχνάζω. Έχω και τους χειρικούς μου. Έχεις και τον κύκλο σου. Βέβαια. Μεγαλώνει όμως κάθε τόσο. Ναι. Γινόμαστε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Σ' αρέσει η Μύκονο? Πολύ ωραία. Εμείς εκεί που μπεις στη Μύκονο τις παραλίες τσίδες. Και εξωγήινοι που είναι εκεί στη Μύκονο δεν τσίδες. Τι είναι αυτά που λέτε τώρα? Είναι. Εξωγήινος στη Μύκονο. Όταν έχει ψυχηγημά το εξωγήινοι μεταξύ μας την όλη αυτή. Το λέει και ο Ιακώπουλος. Τι λέει η Ιακώπου? Αυτό όλοι και οι εξωγήινοι αυτοί είναι η L. Έτσι λέγονται αυτοί. L. Όχι εντάξει. L. Τι σημαίνει L? Ένα να μου το στηρίξει. Σας παρακαλώ πάρα πολύ με εσένας με υγιώνους και θα παρακαλούσα στην οθέτηση μας να το παρακαλήσω δυο ώρες. Διακόψε την εκπομπή πάρα αυτά. Και εσύ πάρα αυτά. Άντρα χαμένο να πεις ένας πίσω από τα ρεγιονάκης. Αχ, είσαι παρακαμένο ο κείμενο.